40 χρόνια, να μην πω παραπάνω, ποιοι κυβερνήσαν την Ελλάδα? Γιατροί και δικηγόροι. Αυτοί δεν χρεοκοπήσαν την πατρίδα μας. Αυτοί δεν εξαθλίωσαν τον ελληνικό λαό. Ποιοι είναι τον Έλληνα? Και έχεις κάποιες εκπομπές, κάποιους δημοσιογράφους που αντί να σταθούν στην ουσία, κάθονται και ασχολούνται για να τρελαίνεστε. Με τον Κασελάκη. It's the one and only Digo Double G. Για τρέλα μιλάμε. Ο οποίος είπε, τι είπε? Ότι εγώ, λέει, επειδή δεν ξέρω πώς να συμπεριφερθώ στα κορίτσια, θα ήθελα να υιοθετήσω 2 αγόρια. Βρε, είσαι καλά. Είσαι καλά και εσύ τώρα. Δηλαδή τι θέλεις να πεις, ρε, εσύ, με τα κανάλια που σε προβάλλουνε? Ότι εμείς οι υπόλοιποι Έλληνες θα υιοθετούμε παιδιά να παράγουμε πούστιδες? Θα πείτε τι πιο συνήθως να συμβεί. Έχουμε ρε Ιαντούλα, βλέπω την Αντούλα. Το καραπουταναριό. Πλακής, τώρα όλο το κουσταριό ενωμένο.